Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή παρέα, καφεδάκι, ζεστό ζεστό και ξεκινάμε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα. Σήμερα θα κάνουμε αυτό που εγώ λέω στο κάτω μέρος του μπαούλου. Το βρήκαμε. Λοιπόν, αυτό το είχε πλέξει η μητέρα μου πριν πάρα πολλά χρόνια. Πάρα πολλά. Είναι ένα πανεύκολο κομμάτι, το οποίο όμως είναι πολύ ιδιαίτερος. Βγαίνει ένας λαιμός καταπληκτικός. Λοιπόν, πάμε λίγο κάτω να σας δείξω πώς γίνεται αυτός ο λαιμός και μετά να το φτιάξουμε παρέα. Έτσι, λοιπόν, πάμε κάτω να δείτε. Λοιπόν, αυτό είναι ένα κομμάτι, το οποίο διπλώνουμε και ράβουμε εδώ. Έτσι. Το μισό δηλαδή ράβουμε και λίγο παραπάνω και αφήνουμε το υπόλοιπο. Αυτό λοιπόν τώρα γυρίζει και γίνεται γιακάς. Τώρα, είτε το φοράμε έτσι, σαν λαιμό, είτε τι κάνουμε. Γυρνάμε αυτό από μέσα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, παιδιά. Και ήθελα να μην πάει χαμένο. Πρέπει να υπάρχει στο κανάλι και αυτά τα παλιά πράγματα πρέπει να τα ξανανανεώνουμε και να τα ξαναφτιάχνουμε. Λοιπόν, αυτό εδώ περνάει από μέσα, βλέπετε. Να το. Αυτό λοιπόν είτε μπαίνει εδώ στη μύτη μας για να ζεσταθούμε εάν κάνει πάρα πολύ κρύο, είτε το ξανά γυρίζουμε εκεί και γίνεται ένας καταπληκτικός λαιμός μαζί με πέτο. Κοιτάξτε εδώ ένα υπέροχο πράγμα με το τίποτα. Εδώ κοιτάξτε. Έτσι είναι. Ή το σηκώνουμε λοιπόν επάνω και καλύπτουμε τη μύτη μας, είτε το γυρνάμε μέσα και γίνεται λαιμός μαζί με αυτό το πράγμα, με το γιακά. Δεν είναι υπέροχο. Και είναι ένα ίσιο κομμάτι. Αυτό λοιπόν είναι για όλους. Δηλαδή τα λέω όλους, ενώ και για τους αρχάριους και για τους προχωρημένους. Λοιπόν, αυτό όμως αυτό το έχει κάνει η μητέρα μου με μους. Όλο καλή δηλαδή. Καλή στην καλή, καλή και στην ανάποδη. Εγώ όμως ήθελα έτσι λίγο να το φέρουμε στις ημέρες το 2024 που είμαστε. Λοιπόν, τι έκανα. Πήρα 2 νήματα, αυτό το γουνάκι το οποίο το έχω λατρέψει πραγματικά, και πήρα και το σούσι μας και τα έπλεξα μαζί. Τα έπλεξα φυσικά με τις βελόνες, έτσι, με τις βελόνες. Βέβαια, με τις ίδιες διαστάσεις μπορεί κάποιος να το πλέξει και με το βελονάκι, αλλά θα το κάνει ή με μισά ποδαράκια ή με ποδαράκια για να μην γίνει πολύ στουμπιχτό, έτσι. Και θα το πλέξει φυσικά με βελονάκι νούμερο 6 τουλάχιστον. Λοιπόν, πάμε να δούμε όμως εγώ τι έχω κάνει εδώ. Εδώ λοιπόν θα σας δείξω. Εδώ το έχω πλέξει με πουαντερί και θέλω να σας θυμίσω λίγο την πουαντερί, γι' αυτό έχω φέρει όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε κάτω να δούμε. Να βάλω και εγώ το γυαλάκι μου. Έφτιαξα λοιπόν ένα κομμάτι. Έβαλα 70 θηλιές σε βελόνα νούμερο 7. Να το. Και έκανα ένα κομμάτι το οποίο ήθελα να είναι 60. Το βλέπετε? 60. Αυτό λοιπόν οι 70 θηλιές μου βγήκαν 60 εκατοστά και το ύψος του, δηλαδή πλέκοντάς το, έφτασα στα 44. Εντάξει? Λοιπόν, είναι 70 ένα κομμάτι επί 44 και είναι πλεγμένο στο έτσι. 70 θηλιές, 44 εκατοστά πλέξιμο. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο την πουαντερί, γιατί αυτό είναι με πουαντερί. Πάμε να δούμε λίγο την πουαντερί εδώ, να σας δείξω, να σας τη θυμίσω την πουαντερί για τους αρχάριους, έτσι. Για τους προχωρημένους την ξέρετε. Και μετά να πάμε να το φτιάξουμε. Έτσι, λοιπόν, πάμε αυτό το κομματάκι τα αφήνουμε λίγο. Και πάμε εδώ, να βάλουμε μερικούς πόντους, να θυμηθούμε λίγο την πουαντερί. Λοιπόν, έχω βάλει εδώ 2, 4, 6, 8, 10, 14. Εμείς θέλουμε 70 θηλιές, έτσι. Γι' αυτό έβαλα ζυγούς. Όπως είναι και εδώ, 70 θηλιές. Να γράψουμε και δίπλα, οι 70 θηλιές είναι 60 εκατοστά. Για να το θυμόμαστε. Και ύψος, γράφω, είναι 44 εκατοστά. Τώρα, ανάλογα με το χέρι, τις σειρές δεν σας τις μετράω, πόσες σειρές έπλεξα, γιατί εσείς θα κοιτάξετε να φτάσετε στα 44 εκατοστά. Οπότε, είμαστε εδώ. Πάει. Λοιπόν, να πλέξουμε. Η πουαντερί πώς είναι? Η πρώτη σειρά είναι ούγια. Υποτίθεται ότι η ούγια μας ήταν καλή, την πήραμε άπλεκτη. Και πάμε. Ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή,
ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή και ανάποδη. Λοιπόν, θα θυμόμαστε ότι στην πουαντερή με ό,τι τελειώνουμε, με αυτό αρχίζουμε. Έτσι, για τους αρχάριους το λέω αυτό. Με ό,τι πόντο τελειώνουμε, με αυτό τον πόντο αρχίζουμε στην άλλη σειρά, για να μην μπερδεύεστε. Λοιπόν, άρα, εδώ πρέπει να ξεκινήσουμε με ανάποδη. Παίρνουμε λοιπόν την ούγια ανάποδη, έτσι, άπλεκτη. Και πάμε. Καλή. Ανάποδη, εναλλάξει. Καλή. Προσέξτε να δείτε τώρα τι γίνεται. Πάνω στην καλή πέφτει η ανάποδη τώρα. Πάνω από την ανάποδη πέφτει η καλή. Πάνω από την καλή πέφτει η ανάποδη. Πάνω από την ανάποδη πέφτει η καλή. Το αντίθετο ακριβώς. Αυτό λοιπόν είναι πουαντερή. Και όπως το λέγαν και οι παλιές, ριζάκι. Τα πολύ παλιά χρόνια αυτό το λέγανε ριζάκι. Λοιπόν, και τελειώνουμε σε καλή. Με τι ξεκινάμε λοιπόν? Με καλή. Σε ό,τι τελειώνουμε έτσι και αρχίζουμε. Για να μην μπερδεύεστε. Λοιπόν, καλή. Άπλεκτη όμως. Πάμε. Ανάποδη. Εάν το κάνουμε έτσι και ξεκινάμε με αυτό που τελειώνουμε, πέφτουνε μόνα του σωστά. Να το. Καλή πάνω από την ανάποδη, το βλέπετε? Ανάποδη πάνω από την καλή. Εάν θυμόμαστε πώς ξεκινάμε, μετά πάει. Μία καλή, μία ανάποδη, δεν έχουμε πρόβλημα. Καταλάβατε, η πουαντερή είναι από τις πιο εύκολες πλέξεις και από τις πιο συνήθεις. Δηλαδή κάνουμε πολλά πράγματα με αυτή την πλέξη. Είναι μια πλέξη η οποία ούτε σφίγγει ούτε απλώνει. Είναι μια κανονικότατη πλέξη. Ανάποδη τελειώσαμε. Το βλέπετε? Ξαναξεκινάμε πάλι με ανάποδη. Άλλη μια σειρούλα θα κάνουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με ανάποδη. Αλλά την ανάποδη την παίρνουμε άπλεκτη επειδή είναι η ούγια μας, έτσι. Και μετά, καλή. Ανάποδη. Βλέπετε πώς βγαίνει πάνω από την καλή η ανάποδη? Πάνω από την ανάποδη θα μας βγει καλή. Να. Αυτό το κολπάκι με τον πρώτο πόντο είναι για τους αρχάριους. Βέβαια, οι προχωρημένοι μπορούν να αναγνωρίσουν τους πόντους. Ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή, ανάποδη, καλή. Άρα στην επόμενη βελόνα μας ξεκινάμε με καλή. Αυτό λοιπόν είναι η πουαντερή. Είναι μια πολύ ωραία πλέξη. Είναι πολύ εύκολη. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο είναι πλεγμένο όλο αυτό το πραγματάκι που βλέπετε. Λοιπόν, πάμε να τα αφήσουμε αυτό στην άκρη, να δούμε τι θα κάνουμε εδώ. Τώρα. Εκεί λοιπόν που τελείωσε, έχω αφήσει μια πολύ μεγάλη κλωστή. Τη βλέπετε? Τη μία τη σταθερή κλωστή θα την κόψουμε και θα το ενώσουμε με γουνάκι ώστε να μην φαίνεται καθόλου. Πάμε εδώ. Διπλώνουμε. Και αρχίζουμε να ράβουμε ένα με ένα από την ανάποδη. Προσεκτικά, προσεκτικά. Και πιάνουμε λίγο μαζί, το βλέπετε, και το σταθερό μας νήμα για να το σταθεροποιήσουμε. Προσεκτικά. Και εδώ μεταξύ, επειδή είναι γουνάκι, από την μπροστινή πλευρά δεν θα φαίνεται καθόλου. Έτσι λοιπόν, θα πάμε να το μετρήσουμε κιόλας με τη μεζουρίτσα μας, που είναι η μεζουρίτσα μας εδώ. Λοιπόν, εδώ αυτό είπαμε είναι 44, το 22 είναι εδώ, εμείς θα πάμε λίγο πιο ψηλά και θα πάμε στο 25. Οπότε θα γράψουμε μέχρι τα 25 εκατοστά. Να το γράψω και εδώ. Ράβω μέχρι τα 25 εκατοστά. Λοιπόν, ράψτε μου μέχρι τα 25 εκατοστά και ανοίγω να το δούμε. Αυτό είναι όλο μας. Το ράψαμε λοιπόν μέχρι τα 25 εκατοστά. Να το, έτσι. Να το. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Τώρα πάμε, το στερεώνουμε καλά.
Κάνουμε μια θηλίτσα εδώ, κρατάμε αυτό το κομματάκι, βλέπετε, και το περνάμε από μέσα. Το σφίγγουμε καλά και πάμε μετά προς τα κάτω, λίγο προσεκτικά, να μην φαίνεται καθόλου και το περνάμε εδώ. Και τελείωσε. Το κόβουμε. Το έχω ράψει από την ανάποδη, έτσι πάμε. Τώρα να το γυρίσουμε από την καλή για να δούμε τι κάναμε. Λοιπόν, και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Αυτό το γυρίζουμε πέτο. Κοιτάξτε τι ωραίο πράγμα βγήκε. Εκεί. Βλέπετε? Εδώ δεν φαίνεται η ένωση καθόλου, ούτε από μέσα γιατί το έχουμε ράψει με το γουνάκι. Διπλώνουμε αυτό. Το πάμε πάνω. Εκεί και είτε αφήνουμε εδώ να ζεσταίνει τη μυτούλα μας, είπαμε, καλά τη μυτούλα μας, είτε το γυρνάμε μέσα. Να το γυρίσουμε ωραία. Και γίνεται ένας ωραιότατος γιακάς, νάτος, με πέτο μαζί. Δεν είναι υπέροχο ρε παιδιά? Και πανεύκολο, να το. Αυτό είναι καταπληκτικό και για δώρο. Γίνεται πάρα πολύ γρήγορα και πάρα πολύ εύκολα. Δηλαδή, αν κάτσουμε ένα Σάββατο ή μια Κυριακή που βρέχει και κάνει κρύο και αυτό, μέσα στο σπίτι μας και βάλουμε 70 πόντους στη βελονίτσα μας, το 7 νούμερο, και καθίσουμε και πλέξουμε ένα κομματάκι τόσο, 44 εκατοστά, έχει τελειώσει. Δηλαδή είναι τόσο πολύ εύκολο. Και με τις βελόνες, επιμένω, και με το βελονάκι, με τις ίδιες διαστάσεις. Με το βελονάκι, εμείς βάλαμε 70 θηλιές με τις βελόνες. Εσείς θα μου κάνετε 60 εκατοστά με το βελονάκι. 60 εκατοστά. Και θα μου το πάτε 44 εκατοστά ύψος. Και θα κάνετε ακριβώς αυτό. Δηλαδή, δεν είναι ανάγκη να γίνει μόνο με τις βελόνες. Το σκεπτικό είναι υπέροχο. Το σκεπτικό είναι υπέροχο. Λοιπόν, γιατί βγαίνει ένα όνειρο. Πάω λοιπόν τώρα εγώ να το φορέσω, παρόλο που φοράω την περσινή μας, αυτή που κάναμε στα μαθήματα, τη φοράω σήμερα. Την κάναμε στα μαθήματα, μάθαμε πώς κόβουμε λαιμό και τέτοια πάνω σε αυτή και μετά τη μακρύναμε και την κάναμε μπλουζίτσα. Και εγώ σήμερα τη φόρεσα γιατί κάνει λίγο κρύο. Λοιπόν, πάω να βάλω αυτό από πάνω, να το δούμε μαζί, έτσι. Έρχομαι. Βουαλά. Δεν είναι πολύ ωραίο? Κοιτάξτε ρε παιδιά, με το τίποτα. Έγινε υπέροχο κομμάτι. Πραγματικά. Είναι πολύ πολύ εύκολο. Λοιπόν, και άμα κάνει κρύο, σηκώνουμε αυτό και το φέρνουμε στη μυτούλα μας. Έτσι. Το τραβάμε και το φέρνουμε εδώ. Εκεί. Και έχουμε έναν ωραιότατο γιακά και φροντίζουμε να μην κρυώσουμε. Ωραίο δεν είναι? Λοιπόν, αν σας άρεσε, πάω να το ξανακατεβάσω γιατί θα σκάσω, δεν υπάρχει περίπτωση. Το φτιάξα ωραία, δεν βλέπω, αλλά νομίζω ότι το φτιάξα. Ωραία, λοιπόν. Εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουθουνάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις. Εάν σας αρέσει, κοινοποιήστε το και όλους τους φίλους που ξέρετε εσείς ότι πλέκουνε, έτσι. Λοιπόν, θα μας βρείτε Instagram, TikTok και Facebook. Και για όλα τα υλικά, κάτω από το βίντεο, εκεί που στην περιγραφή του βίντεο από κάτω, θα δείτε ότι υπάρχει και το kit. Δηλαδή θέλει ένα τέτοιο και ένα τέτοιο. Έτσι, λοιπόν, κάτω από το βίντεο λοιπόν υπάρχει το kit. Εάν θέλετε μπορείτε να μπείτε και στο site μας pleximoraψimokentima.gr και να βρείτε πάρα πολύ ωραία καλούδια εκεί μέσα και σε πάρα πολύ καλές τιμές. Έτσι, λοιπόν, με τα χρώματά τους, με τα πάντα τους, με τις τιμές τους, θα τα βρείτε όλα. Οι παραγγελίες μπορούν να γίνουν είτε τηλεφωνικά είτε διαδικτυακά. Μπορείτε να με παίρνετε τηλέφωνο, να μιλάμε για οτιδήποτε απορία έχετε, έτσι. Λοιπόν, τα τηλέφωνα υπάρχουν, το Viber υπάρχει, οπότε μπορούμε να έχουμε άμεση επικοινωνία. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά. Φιλάκια πολλά!